Μας να ξεκινάει με αυτόν τον τρόπο και δεν έχουμε και ανάδρομο Ερμή και νομίζω λίγο παρεξηγηθήκαμε και χάσαμε το δίκιο μας, γιατί άλλα εννοούσε και ο Δημήτρης, κακώς τσαντίστηκε και ο Δήμος. Δήμο μου! Όλα κακώς θα κάνει ο Δήμος. Όχι, εσύ καλώς θα κάνεις. Θα κάνει όλα κακώς. Όχι, ο Δημήτρης... Αλλά σας το έχω πει ότι σε αυτή την πρωινή παρέα έρχομαι να καταθέσω την ψυχή μου. Το ξέρω. Ούτε λεφτά ζητάω, ούτε πληρώνομαι, ούτε θέλω να πληρωθώ. Λοιπόν, να διευκρινίσω ότι έρχομαι για Μισό λεπτό. Επιτρέψτε μου λίγο, γιατί δεν θέλω να ξεκινήσει η εβδομάδα μας με τέτοια ένταση. Και επειδή μας βλέπει και πολλοί κόσμος και ίσως κάποια πράγματα παρεξηγήθηκαν, εγώ με το που έκλεισε η εκπομπή, λέω στον Δημήτρη: ρε Δημήτρη, δείχνουμε ένα βίντεο από την ιδιωτική πρωτοβουλία που φέρνει την υγεία σε ανθρώπους που ζουν σε ένα κριτικό νησί και το συνδέει με έναν τρόπο. Και το συνδέει με έναν τρόπο σαν να καταδικάζει αυτούς τους ανθρώπους αντί να καταδικάζει το ανύπαρκτο κράτος. Και μου λέει: δεν εννοούσα αυτό, να του δώσουμε λίγο το λόγο να. Μισό λεπτό. Είναι η μόνη μας ελπίδα πια. Όχι, δεν είναι μόνο την ελπίδα. Έχει άμεση σχέση με τη δημόσια υγεία. Η δημόσια υγεία, καλός ή κακός, έχει ένα μεγάλο της κομμάτι των εξετάσεων, για παράδειγμα. Πας στο ΙΚΑ και σου κόβει παραπεμπτικό. Τώρα το λες σε μένα, Δήμο, που πέρσι το καλοκαίρι το έφαγα στο ιατρικό της Θεσσαλονίκης, γιατί δεν υπήρχε άλλη σωτηρία για τον άνθρωπό μου, έτσι. Ακριβώς. Στο ιατρικό κέντρο της Θεσσαλονίκης. Όταν λοιπόν υπάρχει και εδώ, υπάρχει και κάτι άλλο. Επειδή βαλόμεθα πανταχώθεν. Καταλάβετε το. Ο άλλος κάνει την Αγία Σοφιά, την κάνει τζαμί. Ο άλλος ο Ράμα από πάνω βάζει θέμα τζαμουριάς. Ακριβώς. Που πάει δηλαδή από παντού. Στην Ιδωμένη Σκοπιανή, πάνω από την Ιδωμένη, το δικό τους το χαβά. Βάλανε το αερομπίστολό τους και έκανε βόλτες μέσα στον εθνικό μας εναέριο χώρο. Λοιπόν, από παντού έχουμε προβλήματα. Όταν λοιπόν έχω εγώ την τουρκική πολεμική αεροπορία τους τελευταίους 16-17 μήνες να έχει εγκλωβίσει το συγκεκριμένο σύμπλεγμα, δεν κοιμάμαι τα βράδια. Ήσυχος, και κάνεις πολύ καλά όλοι μας. Απλά κάτσε λίγο. Επίτρεψέ μου. Για να μην κάνουμε, μέχρι να πούμε αυτή την πιο γενική κουβέντα, θέλω λίγο ο Δημήτρης να ξεκαθαρίσει, γιατί δεν μπορούμε να καταδικάζουμε τους επιχειρηματίες που έρχονται να καλύψουν το ανύπαρκτο κράτος. Και θέλω να ξεκαθαρίσω. Όχι, για μένα είναι σημαντικό αυτό. Εγώ, Δήμο μου, γιατί μπορεί να αφέθηκε κάτι τέτοιο ως υπονοούμενο. Τους ευγνωμονούμε αυτούς τους ανθρώπους και εκεί στηριζόμαστε πια. Αλλά δυστυχώς στηριζόμαστε πια εκεί, γιατί έχουν φαγωθεί σε αυτή τη χώρα τόσα χρήματα που έπρεπε εδώ να είναι Μοντεκάρλο, όλη η Ελλάδα. Αυτό είπα. Φυσικά, μπράβο στην οποιαδήποτε ιδιωτική πρωτοβουλία βοηθάει προς την κατεύθυνση να κλείσουν οι τρύπες και όπως είπες να προστατευτεί και η εθνική μας. Και να καλύψει το ανύπαρκτο κράτος. Το ανύπαρκτο κράτος όμως, γιατί και ευτυχώς που υπάρχουν αυτοί οι επιχειρηματίες που είτε με τον τρόπο τους, με τη φιλανθρωπία τους, με το έργο τους, με αυτές τις πρωτοβουλίες και το εθνικό τους πρόγραμμα. Μα για όνομα του Θεού, θα πω ότι κακός ο άνθρωπος βοηθάει τον κόσμο. Και θα πρέπει βέβαια να πατήσει και εκεί πάνω το κράτος από την άλλη πλευρά και να πει ότι είναι 5 επιχειρηματίες που βοηθάνε. Ας πάρουμε και εμείς τα υπόλοιπα νησιά να δημιουργήσουμε και εμείς μια αντίστοιχη κατάσταση. Δηλαδή δεν θα έπρεπε, ρε παιδιά, να υπήρχε ένας νόμος που να λέει εκεί στους φούρνους πόσα καημένα παιδιά είναι. Γιατί καημένα τα παιδιά. Αγάπη μου, όχι μόνο τους φούρνους. Δεν έχουμε παρουσιάσει μέσα από την εκπομπή. Εκτός από τους φούρνους, δεν έχουμε παρουσιάσει την ιδιωτική πρωτοβουλία που πάνε οι γιατροί με τα φουρνικά και φέρνουν τις εξετάσεις σε ανθρώπους που δεν έχουν δει ποτέ από κοντά οδοντίατρο, παθολόγο. Δηλαδή, αν εκλείψει αυτή η πρωτοβουλία η ιδιωτική, σε αυτό το κράτος που έχει καταρρεύσει, ολόκληρο το επιχειρήν να ανασκουμποθεί και κατά τη γνώμη τη δική μου και το μέγαρο Μαξίμου να καλέσει όλη την αφρόκρεμα του επιχειρηματικού κόσμου στο ίδιο τραπέζι. Στο βάλ τραπέζι. Όχι, όλα γίνονται. Το είχε κάνει, Σπυράκο μου, ο Ανδρέας Παπανδρέου στις αρχές της δεκαετίας του 80. Έγιναν 2-3 συναντήσεις, μετά άρχισαν και αυτοί να σαπίζουν μέσα στην ίδια τη μαρμίτα της εξουσίας. Πρέπει αυτή τη στιγμή όλοι μαζί να ενωθούμε. Ας το καταλάβουμε. Είμαστε σε πολύ δύσκολη κατάσταση μετά από μια παρατεταμένη οικονομική κρίση. Εμένα μου αρέσει σε αυτή την εκπομπή. Σταματίνα, θέλει να παρέμβει ο πρόεδρος. Μισό λεπτό. Μίλα. Σταματίνα. Καλημέρα, κύριε Κοντομινά. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Καλημέρα. Ένιωσα την ανάγκη ότι έπρεπε να ξεκαθαρίσουμε κάτι. Δεν ξέρω αν ακούσατε, γιατί
Δεν πρέπει να καταδικάζουμε ούτε το επιχειρήν, ούτε την ιδιωτική πρωτοβουλία, ούτε τους ανθρώπους που δυστυχώς έρχονται να καλύψουν τα κενά του ανύπαρκτου κράτους. Καλημέρα, καλημέρα. Σας παρακαλώ, δώστε μου ένα λεπτό να μιλήσω. Ναι, βεβαίως. Έλα, Πρόεδρε, μίλα. Το έχετε και ένα και όλη την εκπομπή. Είμαι σας στον αέρα. Εντράπηκα όσο δεν έχω ντραπεί στη ζωή μου με αυτά που άκουσα σήμερα από Έλληνες οι οποίοι δουλεύουν σε ένα κανάλι που προσπαθεί να κάνει τα πάντα. Μην το λες αυτό, ρε Πρόεδρε. Και ανθρώπους οι οποίοι από την ιδιωτική πρωτοβουλία βάζουν τα χρήματά τους, βάζουν το χρόνο τους, πηγαίνουν να κάνουν ολόκληρο ταξίδι με κόσμο, να δώσουν χαρά, να δώσουν ελπίδα για να μείνει αυτός ο κόσμος στα έρημα νησιά. Το κράτος δεν μπορεί να σταθεί πουθενά. Τα βλέπουμε τι γίνεται. Κάθε μέρα τα ζούμε. Έχουμε ανθρώπους, πάρτε παράδειγμα τον Ερυθρό Σταυρό. Τον κατακλέψανε και δεν βρέθηκε ένας να πει μια κουβέντα. Και ερχόμαστε τώρα και ακούμε έναν άνθρωπο που πήγε και έδωσε από την τσέπη του την οικογένειά του, πήρε μας και πήγε εκεί και να βρει κάθε γυναίκα, κάθε ζευγάρι το οποίο παντρεύεται, κάνει παιδιά και δεν έχει να τα ζήσει, δεν μπορεί να τα ξεγεννήσει, δεν μπορεί να τους δώσει την ιατρική περίθαλψη και το κάνει δωρεάν για την πατρίδα και για τον Έλληνα, τον επιχειρηματία, οι οποίοι ζουν από το πρωί μέχρι το βράδυ και πληρώνουν το 70, 80, 90% φόρο για να ζήσει αυτός ο τόπος και δεν υπάρχουν ελληνικά νοσοκομεία. Είναι όλοι απ' έξω και πεθαίνουν. Πάρτε πάλι σαν παράδειγμα, σας λέω τον Ερυθρό Σταυρό τι έγινε. Η κρατική βοήθεια. Χαθήκαν όλα τα λεφτά και τα έχουν κάνει σπίτια και πολυκατοικίες για τον εαυτό τους. Και αντί να πούμε συγχαρητήρια σε αυτόν τον άνθρωπο... Το λέμε, κύριε Πρόεδρε, παρεξηγήθηκαν τα λεγόμενα. Είναι ντροπή να ξεκινάει ένα μεγάλο έργο. Το έργο που θα είναι το Μοντεκάρλο της Ελλάδος και βρίσκουμε και συμμοιρούμε σε αυτά τα πράγματα ότι αύριο το πρωί θα δουλεύουν 10.000 Έλληνες εργάτες, θα πέσουν εκατομμύρια, 10 δισεκατομμύρια για να φτιαχτεί αυτό το μεγάλο έργο και καθόμαστε και λέμε βλακίες. Η μόνη χώρα στον κόσμο που έκλεισε αεροδρόμιο και δεν το χρησιμοποίησε είμαστε εμείς. Και ήρθανε τώρα και το δίνουν στην ιδιωτική πρωτοβουλία να έρθουν δισεκατομμύρια απ' έξω, να επενδυθούν, να γίνει το αεροδρόμιο ένα στολίδι για την Ελλάδα, να γίνει η οικιανή αυτή της Ελλάδος, αυτή η περιοχή που είναι γεμάτη πρόσφυγες, απατεώνες, πορνεία, ό,τι θέλεις και ξεσηκωνόμαστε εναντίον του έργου. Κύριε Πρόεδρε, αν μου επιτρέπετε, ξέρω ότι είστε περήφανος. Παρακαλώ, άστε με να τελειώσω. Αντί να ντρεπόμαστε με αυτά που δεν έχουν γίνει, ντρεπόμαστε με αυτά που πάνε να κάνουμε. Και τα βάζουμε με τους ανθρώπους που βάζουν λεφτά από την τσέπη τους. Αντί να κλέβουν και αυτοί το κράτος με τα πετρέλαια, με τα τσιγάρα, δεν ξέρω εγώ με τι λαθροεμπορία, με τις κοκαίνες και όλα αυτά τα πράγματα. Δεν καταδικάζουμε κανέναν από αυτούς και καταδικάζουμε τον άνθρωπο που πήγε και έδωσε τα λεφτά του επί 14 χρόνια σε όποιο παιδί γεννιέται να έχει περίθαλψη ιατρική ανωτάτου επίπεδου και όχι να το πετάνε στο ράτζο όπως πετάζουμε μέχρι τώρα όλους τους ασθενείς. Είναι ντροπή μας να τα λέμε αυτά και ζητήστε ένα συγγνώμη. Το κάνουμε, Πρόεδρε. Μισό λεπτό, επιτρέψτε μου, κύριε Πρόεδρε, επιτρέψτε μου. Ξέρω, θα ζητήσω. Μισό λεπτό. Μα δεν είπα αυτό. Επιτρέψτε μου, ξέρω ότι νιώθετε επειδή μας βλέπετε. Επίτρεψέ μου, Δημήτρη. Πρόεδρε, βεβαίως είπαμε μπράβο. Κύριε Πρόεδρε, επειδή μας βλέπετε, ξέρω ότι χαίρεστε που σε αυτή την εκπομπή, που την παρακολουθείτε και εσείς το πρωί που ξυπνάτε και πολλές φορές το συζητάμε, που υπάρχει δημοκρατία και ακούγονται όλες οι απόψεις. Και ένας από τους λόγους που είχε αγαπηθεί αυτή η εκπομπή. Δεν ξέρω ποιος μιλάει τώρα. Η Σταματίνα είμαι, εγώ είμαι. Ναι, Σταματίνα, σε παρακαλώ, άσε με να μιλήσω. Εντάξει, Πρόεδρε. Όχι, θέλω να πω ότι ακούγονται και απόψεις που ενδεχομένως ακούγονται. Όχι, λέει για το ελληνικό, ότι κάποιοι Έλληνες ίσως θεωρούν ότι ξεπουλιέται. Σταματίνα, μου μίλησε εσύ και να μην μιλήσω εγώ. Όχι, εσείς μιλάτε. Προσπαθώ να δικαιολογήσω όμως και το συνεργάτη μου. Δεν τα δικαιολόγητα. Την τροπή αυτή την τροπή την έφαγα στη μούρη μου σήμερα με εσάς. Έφαγα στη μούρη μου τη μορφή. Αντί να πάρουμε αυτόν τον άνθρωπο και να τον συγχαρούμε.
χαρούμε που πήγε για όλη τη μάνα να πάρει ένα νησί που είναι δίπλα από την Τουρκία. Μα αυτό είπαμε, αγαπητέ Πρόεδρε, αυτό είπαμε. Ένα νησί άδειο και θα έρθουν να το πάρουν οι Τούρκοι που βάζουν εκεί τους Έλληνες να μείνουν, να προκόψουν. Μα αυτό είπαμε όμως. Και ένα χώρο υγείας. Το διορθώσαμε. Μιλάμε και βρίζουμε αυτούς οι οποίοι δίνουν τα λεφτά τους από τη τσέπη τους, πληρώνουν εκατομμύρια σε φορολογία, δουλεύουν χιλιάδες άνθρωποι στα νοσοκομεία τους και τους λέμε εμείς αυτές τις βλακίες αντί να πείτε ένα ευχαριστώ. Ντροπή σας. Το ξεκαθαρίσαμε, Πρόεδρε, σας παρακαλώ. Τώρα δικαίως. Άντε, Πρόεδρε. Πρόεδρε. Δικαίως έχετε εκνευριστεί. Πού είναι οι Αρσάκηδες, όλοι αυτοί που φτιάξαν την Ελλάδα, τους έχουμε καταυγεί και τους δρόμους δεν αφήσαμε. Και βάζουν μόνο τους ηλίθιους, τους πολιτικούς και τους κρέτες και τους κάνουμε ανθρώπους. Πιπέρι. Εσείς πρέπει να βγαίνετε του χρόνου με το Δήμο. Απέναντι μου. Επιτέλους, σταμάτα να μιλάς. Έλα, Πρόεδρε, σε παρακαλώ πάρα πολύ. Και δράπηκα σήμερα. Δράπηκα για αυτά που άκουσα από εσάς, από ανθρώπους δικούς μας, που είστε μια οικογένεια εδώ μέσα. Σας προσέχουμε, έχετε κάθε μέρα το μισθό σας και λέμε βλακίες. Έλα, Πρόεδρε. Να συγχαρούμε αυτόν τον άνθρωπο και την οικογένειά του, που θυσιάζει λεφτά δικά του, πάει στην άκρη της γης για να πάει να του προσφέρει νοσοκομιακή περίθαλψη και γέννα, που κάθε μέρα μικραίνουμε εμείς και μεγαλώνει ο αριθμός των Ελλήνων και θα μεγαλώσουν οι μετανάστες και οι μουσουλμάνοι στην Ελλάδα που χάσουν και να μείνουν και θα χάσουμε και τη θρησκεία μας. Ο άλλος λέει να μην λέει τα παιδιά σας στην Κυπόπουλα. Άντε με αυτόν τον άνθρωπο τώρα να πάμε να κάνουμε παιδεία. Έλα, Πρόεδρε. Άντε, φιλιά. Εγώ θα την πληρώσω την ύφη, όπως κατάλαβες πάλι. Είμαι ο Σάκος του Box εδώ. Λοιπόν, καλημέρα. Δικαίως ο κύριος Κοντομινάς ενοχλήθηκε, γιατί είναι ένας από τους επιχειρηματίες οι οποίοι και αυτοί προσφέρουν και προσπαθούν να καλύψουν κενά που υπάρχουν στο κράτος, στη δημόσια υγεία. Προσπάθησα.